Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Φαντίδη. Έχουμε συνδεθεί με την Έδεσα ή κάνω λάθος? Με την Έδεσα εδώ να το γράψουμε κι αυτό. Βάλτε Έδεσα για να κάνουμε λίγο καταράκτες στο μυαλό. Ναι. Φυσικά. Κύριε Φαντίδη, ξέρετε κάτι, θα σας μιλήσω τώρα προσπαθώ να εκπροσωπήσω όσο γίνεται περισσότερους γονείς. Τα είδαμε τα παιδιά λίγο να μαραζώνουν στον καναπέ, στο κρεβάτι τους, με ένα κινητό, με έναν υπολογιστή. Παιδιά που ήταν στο σχολείο, στο διάλειμμα, τώρα επιστρέψαν βέβαια ευτυχώς, που ήταν σε αθλητικές δραστηριότητες, μπάσκετ, βόλεϊ, στίβο, ο καθένας τι κάνει. Πώς ξαναπιάνουμε το νήμα για τα παιδιά αυτά, πώς επανεκκινούμε? Έχουν δημιουργήσει συνήθειες, ξέρετε, 2-3 μήνες τώρα. Πρώτα απ' όλα, σας ευχαριστώ που βρίσκομαι κοντά σας. Πρώτα απ' όλα, η έννοια του μαραζώματος δεν είναι καθολική στα παιδιά. Ίσα-ίσα, εγώ με πολύ μεγάλη χαρά συνειδητοποίησα ότι η νέα γενιά και η πολύ νεότερη γενιά αντιμετώπισε όχι μόνο με θαυμαστό τρόπο αυτή τη διαδικασία της κρίσης και του περιορισμού, του αυτοπεριορισμού μας, αλλά μας έμαθε και εμάς τους μεγαλύτερους πολύτιμα μαθήματα για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίζουμε τέτοιες καταστάσεις. Παράδειγμα, είναι η πρώτη φορά ίσως στην ιστορία, όσο τουλάχιστον εγώ γνωρίζω, που ένα μικρό παιδί γνωρίζει ακριβώς τα ίδια πράγματα για μια κατάσταση με τα πράγματα που γνωρίζω και εγώ, οι ενήλικες. Δεν είχαμε καμία εικόνα το πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Ο καθένας από εμάς, και πολλές φορές το παιδί αντιμετώπιζε και πιο ψύχραιμα τις καταστάσεις και έχοντας επαφή με τις νέες τεχνολογίες έβρισκε πολύ πιο γρήγορα τρόπους και καινοτόμους για να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση μέσα από συνθήκες περιορισμού. Από εκεί πιάνοντας το νήμα, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία πλέον για εμάς τους μεγαλύτερους και κυρίως για όσους ασχολούνται με το κομμάτι της εκπαίδευσης, είτε στα σχολεία, είτε όμως και στις αθλητικές ακαδημίες, στους αθλητικούς χώρους, να μπορέσουν να πιάσουν το νήμα του πώς τα παιδιά έμαθαν από αυτή την κρίση πολύτιμα μαθήματα και να μπορούν πλέον να τα μεταφέρουν με τη σωστή διδασκαλία και εκπαίδευση όλα αυτά τα μαθήματα μέσα στα περιβάλλοντα σχολικά ή αθλητικά. Για παράδειγμα, ένα εξαιρετικό μάθημα που μάθαμε όλοι μας αυτό το χρονικό διάστημα του περιορισμού είναι το πώς να λειτουργούμε μέσα σε κλειστούς χώρους. Ξέρετε, παλαιότερα το να μαλώσουμε οι συγκρούσεις με τους ανθρώπους μας είχαν πάντα την εναλλακτική της διαφυγής. Μπορώ να φύγω, να πάω έξω. Έκλεισε την πόρτα και έφυγε, λέει. Ναι. Τώρα με την πόρτα θα είσαι στο δωμάτιο. Ακριβώς. Στην ουσία έριχνα το πρόβλημα κάτω από το χαλί. Στην περίοδο της καραντίνας όμως έπρεπε να αντιμετωπιστεί αυτό πρόσωπο με πρόσωπο. Δεν γινόταν να φύγεις. Έπρεπε γρήγορα να αντιμετωπίσεις κάποια πράγματα και γρήγορα να επανέλθεις σε μια κατάσταση ισορροπίας. Μπορούμε να φανταστούμε όλο αυτό, πώς μπορούμε να το μεταφέρουμε στις ζωές των παιδιών σαν διδασκαλία και σαν μάθηση. Να μπορούν δηλαδή πολύ γρήγορα να αντιμετωπίζουν καταστάσεις συγκρούσεων με τους άλλους, να μαθαίνουν να ιεραρχούν σωστά τα πιστεύω τους και τα θέλω τους, να δίνουν σημασία και στις γνώμες των άλλων, να προσπαθούν να συνεργάζονται με τους άλλους προκειμένου να βρίσκουν μια σωστή λύση, ακόμα και αν αυτή η λύση μπορεί να μην με ικανοποιεί απόλυτα. Έτσι. Ελπίζω να καταλαβαίνετε το ότι καταλαβαίνουμε, κύριε Φαντίδη. Ήταν μια πολύ ωραία εισαγωγή, κύριε Φαντίδη. Ακούστε, θα φτιάξουμε για να τα ξαναπούμε. Θα το κάνουμε αλλιώς. Γιατί βλέπουμε ότι έχει πολύ ζουμί, μάλλον ζουμί έχει ουσία. Θα δούμε αλλιώς. Πάμε να επαναλάβουμε στις επόμενες μέρες αυτή τη συνάντηση μαζί με την παρουσία παιδιών και γονέων και προπονητών. Γιατί έχει ενδιαφέρον. Τι λέτε? Αυτό θα είναι ιδιαίτερο. Ανανεώνουμε το ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα. Πάσα στην ψυχή, κύριε Φαντίδη. Να είστε καλά, κύριε Φαντίδη. Καλό ταξίδι και το βιβλίο σας. Και σας εύχομαι τα καλύτερα σας. Και καλησπέρα στην Έδεσα στη Βόρεια Ελλάδα.